Είναι λίγο απόμακρα από τον Πειραιά η πρώτη προπόνηση του Ολυμπιακού, αλλά έχει και νέο προπονητή. Αναλάβατε την ομάδα σε μια υποθέτω μεταβατική σεζόν, αλλά νομίζω το πράγμα έχει στρώσει και από θέμα έμψυχου δυναμικού και από θέμα επικοινωνίας με τους παίχτες. Η ομάδα εκεί που ξεγυμνώθηκε και με τη φυγή αρκετών παιχτών, κάποιους παίχτες που είχαμε σαν στόχο να τους εντάξουμε στο δυναμικό μας, τα καταφέραμε, περιμένουμε ακόμη έναν και νομίζω ότι είμαστε σε καλό δρόμο για να είμαστε ανταγωνιστικοί και να διεκδικήσουμε πάλι τίτλους και να είμαστε από τους πρωταγωνιστές. Εσείς το έχετε δηλώσει κιόλας. Είπατε ότι αναλάβατε το ρίσκο να πάρετε μια ομάδα η οποία τότε που την αναλάβατε ήταν εντελώς γυμνή. Αυτό το ρίσκο πώς θα το υπερασπιστείτε καθ' όλη τη διάρκεια της χρονιάς? Νομίζω ότι είναι, όπως για μένα, είναι μεγάλο κίνδυνο να είμαι φέτος στον Ολυμπιακό και να διεκδικήσω τίτλο στον Ολυμπιακό. Θα είναι μεγάλο κίνδυνο και για την καινούργια διοίκηση, που είναι πρώτη χρονιά, και για τους παίκτες, και αυτούς που μείναν και αυτούς που έρχονται. Νομίζω ότι τα κίνδυνα για την ομάδα αυτή είναι πολλά. Και αν όλα τα πράγματα κυλήσουν φυσιολογικά στη διάρκεια της χρονιάς, δεν είναι μόνο δουλειά. Υπάρχουν πολλοί παράγοντες που πρέπει να είναι. Να είναι καλά όλη τη χρονιά, νομίζω ότι θα έχουμε επιτυχίες. Να έχετε καλή αρχή. Ευχαριστώ πολύ.